Θέλω να μου πείτε τι είναι το Tiny Toes. Tiny Toes είμαστε εμείς οι δύο. Είμαι η Στίβη. Και είμαι η Λεμονιά. Είμαστε αδερφές. Το 2016, αφού είχα εργαστεί σε ελληνικές βιοτεχνίες ως σχεδιάστριο ρούχων, αποφάσισα να δημιουργήσω τη δικιά μου γραμμή σε βρεφικά είδη. Ο σκοπός ήταν και ο στόχος βασικά να πάσω τα στερεότυπα του ροζ και του σιέλ που κυριαρχούσαν τότε στη βρεφική αγορά. Έτσι δημιούργησα τα δικά μου μοτίβα. Απευθυνόμουν σε γονείς οι οποίοι ψάχνανε κάτι πιο ιδιαίτερο για τα παιδάκια τους, αγαπούσαν την καινοτομία και γεννήθηκε το Tiny Toes. Το πάθος μας και η αγάπη μας για τα παιδιά δεν έμεινε εκεί. Συνεργαστήκαμε με κορυφαία brand του εξωτερικού και είμαστε χαρούμενοι που μας εμπιστεύτηκαν τα προϊόντα τους. Αυτή τη στιγμή, μέσα από το ηλεκτρονικό μας κατάστημα και το φυσικό, μπορείτε να επιλέξετε βρεφικά προϊόντα όπως παιχνίδια, αξεσουάρια, κοσμητικά, ανάμεσα σε 150 brands και παραπάνω. Το φυσικό μας κατάστημα το βρίσκεται στον Άγιο Δημήτριο, στη διεύθυνση Σιράκου 2. Και αν θέλετε να μας βρείτε ηλεκτρονικά, στο tinytoes.gr.